Απόψε η παράσταση είναι δωρεάν από τον Δήμαρχο, από το Δημοτικό Συμβούλιο και μαζευτήκαμε απόψε γιατί για πρώτη φορά που γυρίζω 60 χρόνια ευρέθηκε Δήμαρχος να μου επιτρέψει στην πλατεία. 60 χρόνια όλοι μας πετάνε Καραγκιόζη, δεξιά, αριστερά, θα παίξει το Καραγκιόζη, αυτά κτλ. Και αποφάσισα έτσι να τον τιμήσουμε απόψε με δύο λόγια, διότι όχι μόνο δεν μας πήρε λεφτά, όχι μόνο μας αγκάλιασε αμέσως και μας έβαλε στην πλατεία, αλλά μου λέει και το Σεπτέμβρη θα έρθεις πάλι για εβδομάδα να διασκεδάσεις τα παιδιά. Και έκανε πολύ καλά, γιατί οι δημάρχοι δεν ξέρουν ότι υπάρχουν φτωχά παιδιά, φτωχές οικογένειες που δεν μπορούν να πάνε να κάνουν μπάνια στη θάλασσα, δεν μπορούν να πάνε κάπου, να έρθουν και αυτοί να δουν τον Καραγκιόζάκι στη γειτονιά, να έρθει η γιαγιά με το παιδάκι. Ευχαριστούμε πολύ. Τώρα έχω τον Καραγκιόζη, παιδιά, τον αγαπάνε όλος ο κόσμος και οι μορφωμένοι. Κάναμε ένα πανευρωπαϊκό σωματείο. Είμαι ο τελευταίος, πέθανε και ο Ευγένιος Παπάρης, είμαι ο τελευταίος, ένας έχω μείνει. Κάναμε ένα σωματείο για όλη την Ευρώπη να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τον Καραγκιόζη. Είναι όλο μορφωμένοι άνθρωποι, πολιτικοί, μηχανικοί, δικηγόροι, δικαστικοί κλπ. Να έρθει ο πρόεδρος του σωματείου μας, Κώστας Τσίπρας, και ο Δήμαρχος θα μας πει δύο λόγια μετά. Έλα Κώστα. Αγαπητές φίλες και φίλοι, χαίρομαι ιδιαίτερα που είμαστε σήμερα στην Ηλιούπολη και χαίρομαι ιδιαίτερα για την πρωτοβουλία που πήρε ο Δήμαρχος, γιατί σε μια εποχή παγκοσμιοποίησης και οικονομικής κρίσης που βομβαρδίζουν τα Ελληνόπουλα με το Mickey Mouse και με όλα τα σκουπίδια τους του υποπολιτισμού τους, είναι σημαντικό να ξανακοιτάξουμε ψηλά και να θυμηθούμε ότι είμαστε Έλληνες και ότι έχουμε μια σημαντική πολιτιστική παράδοση, μέρος της οποίας είναι και ο Καραγκιόζης, ο οποίος ο Καραγκιόζης αντιπροσωπεύει τον τύπο του Έλληνα. Και ο ίδιος ο Καραγκιόζης και όλες οι φιγούρες που βγαίνουν στο Μπερντέ. Είναι σημαντικό λοιπόν να επιβιώσει σαν είδος το λαϊκό θέατρο σκιών. Και ο βασικότερος σήμερα εκφραστής του στην Ελλάδα είναι ο μεγάλος καραγκιόζοπαίκτης Θανάσης Σπυρόπουλος, ο οποίος δεν του φαίνεται πολύ στην ηλικία, αλλά είναι κοντά στην ηλικία των 80 χρονών και παίζει 65 χρόνια Καραγκιόζη. Και είναι ένας από τους 3 μεγαλύτερους καραγκιόζοπαίκτες όλων των εποχών. Δημιουργήσαμε μαζί με τον Θανάση Σπυρόπουλο το σωματείο το πανευρωπαϊκό του θεάτρου σκιών, στο οποίο συμμετέχουν καραγκιόζοπαίκτες και άνθρωποι που αγαπάνε τη λαϊκή παράδοση και το θέατρο σκιών από 7 ευρωπαϊκές χώρες. Και φιλοδοξούμε κάποια στιγμή να οργανώσουμε και ένα φεστιβάλ Καραγκιόζη και θεάτρου σκιών στο Δήμο της Ηλιούπολης, ο οποίος βλέπουμε ότι πρωτοπορεί και αγκάλιασε το θέαμα αυτό. Θα θέλαμε να δώσουμε ένα μετάλλιο εκ μέρους του σωματείου μας και μια περγαμηνή στο Δήμαρχο για την προσφορά του, καθώς επίσης και το περιοδικό Εκοδομήν, είναι ένα αρχιτεκτονικό περιοδικό στο οποίο είμαι διευθυντής. Καθώς επίσης και ο Θανάσης σου δίνει μια δερμάτινη φιγούρα του Μεγαλέξανδρου, που είναι στενά συνυφασμένος με την ελληνική παράδοση, τον ελληνισμό και την ιστορία μας. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Προφανώς τα παιδιά ανυπομονούν να δουν τον Καραγκιόζη, να μην πούμε πολλές κουβέντες. Να σας πω μόνο ένα πράγμα και θέλω να το ξέρετε. Εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα στη πιο φτωχή γειτονιά αυτής της πόλης, στην Αγία Μαρίνα. Και σε αυτή τη γειτονιά γεννηθήκαμε και μεγαλώσαμε με τον Καραγκιόζη. Είναι λοιπόν ο Καραγκιόζης η δύναμη της ελληνικής κουλτούρας, της ελληνικής παράδοσης. Και αυτό που είπε ο Πρόεδρος είναι πάρα πολύ σημαντικό. Την κρίση δεν την αντιμετωπίζουμε μόνο με ένα δίκτυο κοινωνικής αλληλεγγύης που κάνουμε στην πόλη μας και είναι το καλύτερο στην Ελλάδα. Από το κοινωνικό φαρμακείο, το κοινωνικό παντοπολείο, το κοινωνικό ιατρείο και άλλα πολλά, που θα ενημερωθείτε σιγά σιγά για αυτά που γίνονται στην πόλη.
την αντιμετωπίζουμε και με τον πολιτισμό. Η παρουσία σήμερα η δικιά σου εδώ και η δικιά σας πρόεδρε τιμά την πόλη, τους πολίτες αυτούς και την Ηλιούπολη που είναι πρωτοπόρα στον πολιτισμό και στην τέχνη. Ένα μεγάλο ευχαριστώ που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Θέλω σας παρακαλώ πολύ να μην μείνει αυτή η εκδήλωση εδώ. Πρέπει να πάει στις γειτονιές της Ηλιούπολης. Πρέπει να πάει στην Αγία Μαρίνα, στον Άγιο Κωνσταντίνο, εκεί που πραγματικά είναι οι λαϊκές συνοικίες και που τα παιδιά έχουν ανάγκη. Πρέπει να πάει εκεί κοντά, να τα δουν τα παιδιά, να μην μείνει μόνο στο κέντρο της πόλης. Και νομίζω ότι δεσμεύεστε γι' αυτό και θα το στηρίξουμε κι εμείς. Σας ευχαριστώ όλους για την παρουσία σας και υποσχόμαστε συνέχεια τέτοια. Να είστε πάντα καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τους δύο. Δεν ξέρω που κάθεται και αν κάθεται. Και τώρα αρχίζει η παράσταση, παιδιά. Εμπρός, μρρρρρς, 1-2, 1-2, 40 το περίκοκο, ρίκο, ρίκο, ρίκοκο, 40 το περίκοκο, ρίκο, ρίκοκο, 1-2, 1-2, δεν το βουλιμάς. Ψηλά το κεφάλι, έξω βέρκος, μέσω αφαλός. 1-2, 1-2, λόγος, αλ, 1-2, μπράβο, αλ. Και μπρος λέγε παιδί μου κολλητήρι εσύ. Θρησκευτικά μπαμπά μου μάθανε πόσο καλός Θεούλης πρωτοέφτιασε τον πρώτον άνθρωπο τον Αδάμ. Μπράβο. Για πες μου και εμένα που δεν πήγα σχολείο πουλάκι μου, πώς τον έφτιασε τον Αδάμ. Ξαναπες το παιδί μου κολλητήρι εσύ. Ο καλός Θεούλης μπαμπά μου έφτιασε τον Αδάμ από χώμα και από νεράκι. Για ξυπνάδα μας το λες ρε, δεν το ξέρουμε κι εμείς. Μετά από τον Αδάμ, τι έφτιαξε ο Θεούλης Κοπρίτη? Μετά από τον Αδάμι, Ναι. μετά από τον Αδάμι, έφτιαξα την Αδάμενα. Ποια Αδάμενα ρολάκα? Έφτιασε την Εύα. Ναι μωρέ, τον Εύα. Θα σας ρωτήσω λίγο αφαίρεση. Για πες μου παιδί μου κολλητήρι, όταν έχεις 10 πορτοκάλια και μου δώσεις εμένα τα 3, πόσο σου μένουν? Έχω 10, σου δίνω τα 3, μου μένουν 6. Κοντοζίδωσες. Ο μικρός, ναι. Έχεις 10 πορτοκάλια, ναι. Μου δίνεις εμένα τα 3, πόσο σου μένουν? Έχω 10, ναι. Σου δίνω τα 3, ναι, μου μένει 11. Τούτος κάνει για υπουργό συντονισμού. Θα βγάλει περίσσεμα. Κοπρίτης, Ναι, έχεις 10 πορτοκάλια. ναι, Μου δίνεις εμένα τα 3, πόσα σου μένει? 10, Έχεις 10 πορτοκάλια. ναι, Μου δίνεις τα 3, πόσα σου μένει? 10, Έχεις 10 πορτοκάλια ρε. ναι ρε, Μου δίνεις εμένα τα 3, πόσα σου μένει? 10, Γιατί? δεν σου δίνω κάτι. Στην Ηλιούπολη να φιλοξενεί το τελευταίο ιστορικό Θεοζωφέτη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας. Τα ακούτε, τα βλέπετε. Η πλατεία έχει γεμίσει από μικρά παιδιά και εμείς θέλουμε ένα μήνυμα ότι θα συνεχίσουμε να στηρίζουμε το Σπυρόπουλο και τον Καραγκιόζη σε όλες τις συνοικίες της πόλης μας, γιατί θεωρούμε ότι ο Καραγκιόζης είναι ο πολιτισμός και η παράδοση της πόλης. Αφού βλέπουμε δεξιά
Mm-hmm.